Αποφάσισαν οι νοικοκυρέγοι ότι η τυραγνία των Τούρκων, την δοκιμάσαμεν τόσα χρόνια, δεν υποφέρονταν πλέον. Και δι' αυτήν την τυραγνία, όπου δεν ορίζαμεν ούτε βιόν, ούτε τιμή, ούτε ζωή, ξέραμεν κι ότι ήμασταν ολίγοι και χωρίς τα αναγκαία του πολέμου, αποφασίσαμεν να σηκώσομεν άρματα αναντίον αυτής της τυραγνίας. Είτε θάνατος, είτε ελευθεριά. Στρατηγός Ιωάννης Μακρυγιάννης. Σε αυτόν ενσαρκώθηκε ιδανικά το αίτημα της λευτεριάς ενός έθνους που στέναζε 400 ολόκληρα χρόνια κάτω από την Οθωμανική κυριαρχία. Στρατηγός Ιωάννης Μακρυγιάννης. Λαογέννητος και αδασκάλευτος εκπρόσωπος του αγώνα. Μια αγνή ελληνική καρδιά που πάλεται ολόκληρη από αγάπη για την πατρίδα. 32 χρονών, στρατηγός πια, θα μάθει λίγα γράμματα για να γράψει τα απομνημονεύματά του. «Αυτήν η ιδέα», γράφει, «με κόλλησε από το 1829, Φλεβαρίου 26. Είμαι διορισμένος από την κυβέρνηση του κυβερνήτη Καποδίστρια, γενικός αρχηγός της εκτελεστικής δύναμης της Πελοπόννησος και Σπάρτης. Ο σταθμός μου είναι εδώ, η Σάργος, και όποτε κάνει χρία φέρνω γύρα σ' όλα τα μέρη αυτά δια την γενική ησυχία. Και δια να μην τρέχω εις τους καφενέδες και σε άλλα τι αυτά και δεν τα συνηθώ, ήξερα ο λίγον γράψιμο ότι δεν είχα πάγει εις δάσκαλο μη έχοντας τους τρόπους, περικαλούσα τον έναν φίλον και τον άλλον και μ' έμαθαν κάτι περισσότερο εδώ εις Άργος, όπου κάθομαι άνεργος. Ο Μακρυγιάννης, με τα συνηθισμένα στάρματα δάχτυλα, αγωνίζεται με την πένα για την έκφραση, χαρίζοντας το έθνος ένα μνημείο ακατάλητο, μνήμα Εσαΐ. Κάνει αυτό το γράψιμο ταπελέκητο, όπως ο ίδιος το χαρακτηρίζει, δια να χρησιμεύσουν αυτά όλα εις τους μεταγενέστερους και να μάθουν να θυσιάζουν δια την πατρίδα και τη θρησκεία τους περισσότεροι αρετοί. Την προσωπικότητά του σφραγίζει το πάθος του για την ανέβρεση της αλήθειας. Εγώ την αλήθεια θα την υπόγυμνη, ότι έχω το μερίδιό μου. Σε αυτήν την πατρίδα θα ζήσω εγώ και τα παιδιά μου. Ότι ήμουν νέος και στραβογέρασα από αυτά τα δεινά της πατρίδας. 5 πληγές επήρα εις το σώμα μου εις διάφορους αγώνες της πατρίδος και αποκαταστάθηκα μισός άνθρωπος και τον περισσότερο καιρό είμαι εις τα ρούχα, ασθενής από αυτά. «1453. Η άλωση της Κωνσταντινούπολης από τους Οθωμανούς Τούρκους ήταν ο τραγικός επίλογος, η απλή ολοκλήρωση της κατάρρευσης της κρατεής πάλε ποτέ Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Το Οθωμανικό κράτος, ανατολική δεσποτεία με θεοκρατικό χαρακτήρα, αναγκάζει τους μη πιστούς στο Ισλάμ να εξαγοράζουν τη ζωή τους καταβάλλοντας το χαράτσι, τον κεφαλικό φόρο. Απαγορεύεται να υπέβουν, να οικοδομούν εκκλησιές, να οπλοφορούν. Όμως η πιο βαριά επιβάρυνση για τους ραγιάδες ήταν η καθιέρωση της βίαιης περιοδικής στρατολογίας και του εξισλαμισμού ανηλίκων χριστιανοπαίδων που επάνδρωναν το σώμα των γενιτσάρων. Η Εκκλησία, χάρη στα προνόμια που της εξασφάλισαν σουλτανικά βεράτια, μένει το μόνο στήριγμα του λαού στις σκληρές του δοκιμασίες. Ο Πατριάρχης Κωνσταντινούπολης, απαραβίαστος, αφορολόγητος, αμετακίνητος, παρουσιάζεται σαν εθνάρχης των Ελλήνων, αλλά και σαν θρησκευτικός και πολιτικός αρχηγός γενάρχης όλων των Ορθοδόξων, που συνεχίζει την οικουμενική ιδέα της καταλυμμένης Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Οι ένοπλες εξεγέρσεις των Ελλήνων στους πρώτους αιώνες της τουρκοκρατίας πνίγονται στο αίμα.
Οι ανυπότακτοι παίρνουν τα βουνά για να ζήσουν σαν κλέφτες και γίνονται οι θρυλικοί αγωνιστές της λευτεριάς. Τραχιά η ζωή τους. Πορείες, πόλεμος, καραούλι, χειμώνα καλοκαίρι. Σπηλιές στα λιμέρια τους. Καθημερινή άσκηση, γιουρούσια με γυμνό για τα γάνη. Ο Σουλτάνος, για να τους αντιμετωπίσει, οργάνωσε ειδικά σώματα ενόπλων. Είναι οι αρματολοί που σμίγουν με τους κλέφτες, συντηρούν την εθνική αντίσταση και χτυπούν τον κατακτητή. Ήταν στα 1797. Τη χρονιά αυτή, σε ένα μικρό χωριό κοντά στο Λιδωρίκι, γεννιόταν ο κατοπινός στρατηγός της Ελληνικής Επανάστασης, Ιωάννης Τριανταφύλου. Πολυφαμελίτες οι γονέγοι μου και φτωχοί. Και όταν ήμανε ακόμα στην κοιλιά της μητρός μου, μίαν ημέρα πήγε δια ξύλα εις τον Λόγκο. Φορτώνοντας τα ξύλα στον ώμο της, φορτωμένη στον δρόμον εις την ερημιά, την έπιασαν οι πόνοι και γέννησε εμένα. Μόνη της η καημένη και αποσταμένη, εκινδύνεψε κι αυτήν τότε κι εγώ. Ξελεχώνεψε μόνη της και συγυρίστη. Φορτώθηκε λίγα ξύλα και έβαλε και χόρτα απάνω εις τα ξύλα. Και από πάνω εμένα και πήγε στο χωριό. «1798. Ο κορυφαίος και κύριος εκφραστής του νεοελληνικού διαφωτισμού, ο Ρήγας Φεραίος, που το όνειρό του ήταν ο ξεσηκωμός όλων των υπόδουλων λαών της Βαλκανικής, συλλαμβάνεται από την Αυστριακή κυβέρνηση και σαν επαναστάτης παραδίδεται στους Τούρκους. Φυλακίστηκε σε έναν πύργο στο Βελιγράδι και μετά από 40 μέρες στραγγαλίστηκε μαζί με τους 7 συντρόφους του. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία έχει ήδη αρχίσει τον επιθανάτιο ρόγχο της και από τα Γιάννηνα, το λιοντάρι της Υπήρου, ο Αλή Πασάς βρυχάται ότι θα γίνει αποστάτης Φερμανλής. Το όραμά του, η δημιουργία ενός ανεξάρτητου αλβανικού κράτους. Το πασαλίκι του, ο Λάκερη Ήπειρος, ένα μέρος της Μακεδονίας, η Θεσσαλία, η Στερεά, μέρος της Εύβοιας και η Πελοπόννησος. Οι Τούρκοι του Αλίπασα θέλαν να μας σκλαβώσουνε. Τότε διανυχτός όλη η φαμελιά και όλο μας το σόι σηκώθηκαν και έφυγαν. Και ή θα πηγαίνουν στη Λιβαδιά να ζήσουνε εκεί. Θα πέρναγαν από ένα γιοφύρι του Λιδωρικιού, ονομαζόμενο Στενό. Δεν πέρναγε από άλλο μέρος το ποτάμι. Εκεί φύλαγαν οι Τούρκοι να περάσουνε να τους πιάσουνε. Και 18 ημέρες γυζερούσαν εις τα δάση όλοι και έτρωγαν αγριοβέλανα και εγώ εβίζανα και έτρωγα αυτό το γάλα. Μην υποφέροντας πλέον την πείνα, αποφάσισαν να περάσουν από το γιοφύρι. Και ως βρέφος εγώ μικρό, να μην κλάψω και χαθούνε όλοι, αποφάσισαν και με πέταξαν εις το δάσος. Τότε μετανογάει η μητέρα μου και τους λέει: «Η αμαρτία του βρέφου θα μας χάσει», τους είπε. «Περνάτε εσείς και σύρτε εις το τάδε μέρος και σταθείτε. Το παίρνω. Κι αν έχω τύχει και δεν κλάψει, διαβαίνομαι». Η μητέρα μου και ο Θεός μας έσωσαν. Μες στην ορφάνια και τη φτώχεια, ο μικρός Γιάννης Τριανταφύλου, που αργότερα τον ονόμασαν για το ψηλό του ανάστημα Μακρυγιάννη, αναγκάστηκε να δουλέψει. «Σε ένα σπίτι με έβαλαν να κάνω ατιμίες», γράφει, «να περιποιούμε τα παιδιά. Τότε αυτό ήταν ο θάνατός μου. Έτσι κι εγώ πήγα στη Θήβα. Έστειλαν, με γύρισαν πίσω». «14 Σεπτέμβρη 1814. Στην Οδυσσό της Ρωσίας, 3 Έλληνες μικρέμποροι, ο Νικόλαος Κουφάς, ο Αθανάσιος Τσακάλοφ και ο Εμμανουήλ Ξάνθος, ιδρύουν τη Φιλική Εταιρεία, οργάνωση μυστική που αποβλέπει να μοιήσει τους Έλληνες στον κοινό σκοπό, στην Ανάσταση της πατρίδας. Ακολουθούν όλους τους κανόνες της μυστικότητας και τα νέα μέλη ορκίζονται για τη λευτεριά της Ελλάδας. 14 Σεπτέμβρη 1814.
Ορκίζομαι εις εσέ, ο ιερά και αθλία πατρίς. Ορκίζομαι εις τας πολυχρονίους βασάνους σου, εις την μέλουσαν ελευθερίαν των ομογενών μου, ότι αφιερώνομαι όλος εις σε. Οπλαρχηγοί, καπεταναίοι, έμποροι, κληρικοί, αλλά και απλοί άνθρωποι κατηχούνται στη φιλική εταιρεία. Μέσα σε αυτούς είναι και ο Μακρυγιάννης, που δίνει το δικό του όρκο στα 1820. Παίρνει να με ορκίσει και πάλι μετανογούσε. Και αυτό μου το έκαμε πολλές φορές. Τότε κι εγώ, πείσμος εναντίον του, του λέγω: σου πέρασε υποψία ότι είμαι άτιμος του σπιτιού σου και αντρέπεσαι να μου το είπεις? Και όντως είμαι άτιμος αν ματαπατήσω εις την πόρτα σου. Και σηκώθηκα και έφυγα. Φωνάζει ο παπάς, εγώ δεν ματαγύρισα ο πίσω. Πέρασαν 2-3 ημέρες, ήρθε, ξαναήρθε, δεν ματαζήγωσα. Αφού ήρθε πολλές φορές, με δάκρυα εις τα μάτια μου τα αποκρίθηκα, διαμένα να σου περάσει κακή ιδέα το παιδί σου. Έκλαψε κι αυτός και με περικάλεσε να πάμε μαζί. Και ύστερα να μη ματαπάγω σαν μου ξυηθεί. Πήγα. Κατεβάζει τις εικόνες και μορκίζει. Και αρχινάγει να με βάλει στο μυστήριον. Στοχάστηκα και τα βάλα όλα ομπρός. Και σκοτωμών και κινδύνους και αγώνες. Θα τα πάθω δια την ελευθερία της πατρίδος μου και της θρησκείας μου. Πήγα και του είπα, είμαι άξιος. Του φίλησα το χέρι. Ορκίστηκα. Φεβρουάριος 1821. Ο Αλέξανδρος Υψηλάντης, αρχηγός της φιλικής εταιρείας, εκδίδει από το Ιάσιο το προσκλητήριο στον αγώνα. Μάχου υπερπίστεως και πατρίδος. Η ώρα ήλθεν, ο Έλληνες. Οι αδελφοί μας και φίλοι είναι παντού έτοιμοι. Οι Σέρβοι, οι Σουλιώτε και όλοι οι Ήπειρος οπλοφορούντες μας περιμένουν. Είναι άνοιξη κι η φύση ήβρε την καλή και τη γλυκιά της ώρα. Την ώρα που ανασταίνεται, που νικά το σκοτάδι, το θάνατο του χειμώνα. Άνοιξη και το γένος θα σημάνει το μεγάλο σηκωμό. 21 του Μάρτη στα Καλάβρητα. 22 του Μάρτη 1821 και ο Οδυσσέας Ανδρούτσος από τη Λευκάδα περνά στην Πάτρα και από εκεί στη Ρούμελη και στέλνει το περίφημο γράμμα του στους γαλαξιδιώτες. Αδερφοί, εγώ καθώς γνωρίζετε, εμπορώ να ζήσω βασιλικά, με πλούτη, τιμές και δόξες. Οι Τούρκοι ό,τι κι αν ζητήσω μου το δίνουνε παρακαλώντας, γιατί το σπαθί του Οδυσσέα δεν χωρατεύει. Και καταλήγει. Μα σας λέγω την πάσαν αλήθεια, αδέρφια. Δεν θέλω εγώ να καλοπερνάω και το γένος μου να βογκά στη σκλαβιά. 23 Μαρτίου 1821. Ο Αρχιεπίσκοπος Παλαιών Πατρών Γερμανός, ο Ανδρέας Ζαΐμις και ο Ανδρέας Λόντος κηρύσσουν την Επανάσταση στην Πελοπόννησο και απελευθερώνεται η Καλαμάτα. 24 Μαρτίου σηκώνει τη σημαία της Επανάστασης στα Σάλωνα ο Πανουριάς. Στις 28 ο Διάκος ξεσηκώνει τη Λιβαδιά. Ο Κοντοσόπουλος στις 31 την Αταλάντη. Τον Απρίλιο η Επανάσταση απλώνεται στις Πέτσες, στα Ψαρά, στην Ύδρα, στην Κάσο, στη Μύκονο, στην Αττική. Στις 6 Απριλίου επαναστατεί τη Μεδενίτσα ο Διοβουνιώτης και 2 μέρες αργότερα το Τουρκοχώρι, δυτικά της σημερινής Ελάτιας. 10 Απριλίου, μέρα της Λαμπρής, μέρα που ανασταίνεται ο Χριστός, απαγχωνίζεται στην Κωνσταντινούπολη ο Πατριάρχης Γρηγόριος και την ίδια μέρα πέφτει το φρούριο των Σαλώνων στον Πανουριά. Είναι το πρώτο κάστρο που κυριεύεται από τους Έλληνες στον αγώνα για την ανεξαρτησία. Λίγες μέρες αργότερα, μεγάλη δύναμη Τούρκων με επικεφαλής τους Ομέρ Βριώνη και Κιωσέ Μεχμέτ Πασά κινούν από τη Λαμία για την Αττική και από εκεί για τον Νότο. Ο Διάκος, ο Διοβουνιώτης και ο Πανουριάς στάθηκαν για να τους κόψουν το δρόμο κοντά στις Θερμοπύλες. Το βάρος της μάχης έπεσε στον Αθανάσιο Διάκο, που κρατούσε το κέντρο της παράταξης, όταν τμήματα των Ελλήνων υποχώρησαν μπροστά στην υπεροχή του εχθρού.
2 μέρες, περίπου 500 Έλληνες κράτησαν 8.000 τουρκικό στρατό. Αυτίνη και ο αδερφός του Διάκου και ο Μπακογιάννης και ο Καλύβας και ο αδερφός του Δεσπότη και άλλοι αξιωματικοί με τους ολίγους στρατιώτες τους έλειωσαν απάνω στο γιοφύρι της Αλαμάνας πολεμώντας με τόσο πλήθος Τούρκων. Και ο περίφημος γενναίος Διάκος, αφού τελείωσε τον Τζεμπιχανέ, καταπληγωμένον και μισοσκοτωμένον, τον έλαβαν ζωντανόν οι Τούρκοι και τον παλούκωσαν. Ο Αθανάσιος Διάκος, ο φιλημένος της Παναγιάς. Και με την ίδια ορμή αυτήν οι Τούρκοι και Πασάδες, όπου σκότωσαν τους ολίγους και των Διάκων, κινήθηκαν όλοι αυτήν οι δύναμοι να μπουν εις τα Σάλωνα και στα άλλα μέρη, να εφοδιάσουν τους ντόπιους Τούρκους και να λύσουν και τους πολιορκημένους, όπου ήταν στο κάστρο Σαλώνου, Λιβαδιάς, Αθήνας και τα άλλα μέρη αυτά, και να προχωρέσουν για την Πελοπόννησο. Ήταν ο Μερβεριώνης κι άλλοι Πασάδες, όλο διαλεμένο και πολύ ασκέρι. Ο Οδυσσέας Ανδρούτσος φτάνει στο χωριό Γραβιά της Παρνασσίδας. Γράφει μεταξύ άλλων στο Βασίλη Μπούσγο που βρίσκεται στο Δαδί. «Κατά πολλά, η αγαπημένε μου αδερφέ Μπούσγο, σε χαιρετώ και στα μάτια σε φιλώ. Λοιπόν μάθε ότι εγώ ήρθα εδώ εις το χάνι της Γραβιάς και εσύ ευθύς όπου λάβεις το παρόν να μάσεις τους συντρόφους σου και αύριον αυγή κι να κέλα να ανταμωθούμε. Σε προσμένω χωρίς άλλο. 1821, 3 Μαγείου, Γραβιά. Ο αδερφός σου, Οδυσσέας Ανδρίτζος». Και εις το χάνι της Γραβιάς εκλείστη ο Οδυσσέας και ο Γκούρας και άλλοι και πολέμησαν με αυτήν τη μεγάλη δύναμη 100 ανθρώποι και φαίνονται ως τη σήμερον οι τάφοι των Τούρκων εκεί εις το χάνι και τους αφάνισαν και τους χάλασαν όλα τους τα σχέδια και γλίτωσε ο κόσμος όπου θα σκλάβωναν αυτήνοι. Μετά τη μάχη της Γραβιάς ενισχύεται το γόητρο του Οδυσσέα Ανδρούτσου. Οπλαρχηγοί, πολεμιστές και λαός τον λατρεύουν. Ορίζεται αρχιστράτηγος της Ρούμελης. 25 Μαΐου 1821. Οι Έλληνες βομβαρδίζουν από στεριά και θάλασσα το κάστρο της Ναυπάχτου, ενώ στις 20 Ιουνίου οι Τούρκοι καταστρέφουν τη Λιβαδιά. Αύγουστος 1821. Ο Σουλτάνος ανησυχεί από την έκταση των γεγονότων και στέλνει τον Μπεϊράν Πασά με 12.000 άνδρες να υποτάξει τους απροσκήνητους. Ξεκινά από τη Λαμία οι οπλαρχηγοί της Ρούμελης, Διοβουνιώτης, Πανουριάς, Κομνάς Τράκας, Γκούρας, Κοντοσόπουλος και Καλύβας, αποφασισμένοι να τον σταματήσουν, οχυρώνονται στα Βασιλικά, ένα μικρό οροπέδιο στο κέντρο του όρους Καλύδρομο. Στη μάχη που δόθηκε στις 26 Αυγούστου, οι Έλληνες πολεμούσαν σκληρά, κρατώντας με πείσμα τις θέσεις τους. Ύστερα περνούν στις επιθέσεις με τα σπαθιά. Όσοι γλίτωσαν από το Γιαταγάνι κρύβονται στα δάση. Οι Έλληνες αγωνιστές βάζουν φωτιά και εξαφανίζουν τα τουρκικά υπολείμματα. Απολογισμός: 2.000 νεκροί Τούρκοι, κανόνια και πλήθος εφόδια. Ήρωας και πολέμαρχος προτεργάτης της νίκης αναδεικνύεται ο Ιωάννης Γκούρας. Παρά τις δυσμενείς εξωτερικές συνθήκες, την ανισότητα των αριθμών και την Ευρώπη συσπηρωμένη στην Ιερή Συμμαχία, οι Έλληνες συσπηρωμένοι στο σάλπισμα της Λευτεριάς αποτινάζουν το ζυγό τους. Ανάγκη επιτακτική πρόβαλε τώρα η συγκρότηση πολιτικής εξουσίας. Στις 15 του Νοέμβρη στα Σάλωνα συνέρχεται συνέλευση αντιπροσώπων της Ανατολικής Χέρσου Ελλάδας και συγκροτούν τον Άριο Πάγο, την ανώτατη αρχή της Ανατολικής Ρούμελης.
Άνοιξη του 1822. Στο χωριό Μπράλος της Παρνασσίδας συνέρχεται πολεμικό συμβούλιο με τη συμμετοχή όλων των οπλαρχηγών της Ανατολικής Ρούμελης και πρόεδρο τον Δημήτριο Υψηλάντη. Η απόφαση ήταν ομόφωνη. Οι Έλληνες το Μεγάλο Σάββατο θα χτυπούσαν ταυτόχρονα στην Αγία Μαρίνα της Τυλίδας, στο Ζητούνι και στην Ηπάτη. Όμως η έλλειψη συντονισμού των οπλαρχηγών και η αδιαφορία των μελών του Αρείου Πάγου, που είχαν θορυβηθεί από την αφοσίωση του λαού στον Οδυσσέα Ανδρούτσο, οδήγησαν την επιχείρηση σε αποτυχία. Απεγνωσμένα ο Οδυσσέας προσπαθούσε να του συγκινήσει. «Σεβαστέ Άριε Πάγε, την ίδια ώρα να προφτάσετε ψωμί ή αλεύρι πολύ. Αν είναι ασκέρι να το στείλετε, τι κάθεστε. Ή κάμετε κουμάντο ή το ασκέρι έχει απόφαση να ρηχτεί σε εσάς». Η αποτυχία στην Αγία Μαρίνα δίνει την αφορμή στον Άριο Πάγο να ελέγξει γραπτά τον Οδυσσέα Ανδρούτσο. Ο Οδυσσέας, γεμάτος οργή, στέλνει την παραίτησή του. Αύγουστος του 1822. Οι Αθηναίοι καλούν τον Οδυσσέα και του εμπιστεύονται την προστασία και την υπεράσπιση της Ακρόπολης. Στις 18 του Σεπτέμβρη, η συνέλευση των προκρίτων της Αθήνας, της Λιβαδιάς και της Ρούμελης καταργεί τον Άριο Πάγο και ο Ανδρούτσος ανακηρύσσεται ξανά αρχιστράτηγος. Την 1η του Νοέμβρη εκστρατεύει κατά του Κιωσέ Μεχμέτ, που με 6.000 Τούρκους απειλεί τη Φθιώτιδα. Η μάχη που δόθηκε στις 12 του Νοέμβρη στα καλύβια Δαδιού απέβη υπέρ των Τούρκων και ο Ανδρούτσος έκρινε καλό να διαπραγματευτεί τη δίθεν υποταγή της Ανατολικής Στερεάς, αφού κατέφυγε στο μοναστήρι της Παναγιάς. Παράλληλα, αιτιολογεί τις ενέργειές του με γράμμα στο Διοβουνιώτη. «Μάθετε ότι τους Τούρκους, εγώ με τον Τουφέκη και περισσότερο με τις ψευτιές και τη δύναμη του Θεού, τους εκυνήγησα και παν κατά διαβόλου εις το Ζητούνι». Το καλοκαίρι του 1823 βρίσκει την Ανατολική Στερεά στο έλεος 32.000 Τούρκων. Ο τόπος παράζεται από την εμφύλια διαμάχη για την κατάληψη της εξουσίας. 2 κυβερνήσεις, η μία στην Τρίπολη και η άλλη στο Κρανίδι, κατηγορούνται αμοιβαία ως παράνομες. Ο Κολοκοτρώνης μεσολαβεί, αναγνωρίζει την κυβέρνηση Κουντουριώτη, Μπόνταση, Λόντου, Ζαΐμι και Κολέτη και αποτρέπει τον εμφύλιο πόλεμο. Το Νοέμβρη του 1824, αρχηγός των αρμάτων της Λιβαδιάς, διορίζεται ο Κίτσος Τζαβέλας. Το 1825 βρίσκει τον Ιμπραήμ να λαιλατεί την Πελοπόννησο, ενώ οι Στερεοελαδίτες πολεμούν τους Πελοποννήσιους. Τα χρήματα του δανείου της ανεξαρτησίας εξανεμίζονται στην αγορά οπαδών. Ο Κολοκοτρώνης και άλλοι αγωνιστές της Λευτεριάς φυλακίζονται και ο Οδυσσέας φέρεται ως σύμμαχος του Ομέρ Πασά της Σεβίας. Ακρόπολη των Αθηνών, 5 Ιουνίου 1825. Ο Οδυσσέας Ανδρούτσος δολοφονείται μέσα στο κελί του. Ανδρούτσε μου, αδέρφο κι αδέρφο σκοτωμένε. Το 1826 σημαδεύεται από την ηρωική έξοδο των Μεσολογγιτών. Στις 3 Αυγούστου, ο Κιουταχής κυριεύει την Αθήνα και πολιορκεί την Ακρόπολη. Τη δεξιά πλευρά της υπερασπίζεται ο φρούραρχος της Αθήνας, ο Ιωάννης Γκούρας. Στο Σερπετζέ, στο οδείο του Ηρώδου του Αττικού, αμήνεται ο Μακρυγιάννης. Τότε μας ρίχτηκαν οι Τούρκοι με τα μαχαίρια και μας έβαλαν ομπρός. Λαβώθηκαν κάμποση από μας. Μας φέραν οι Τούρκοι ως απόξω και μπορούσαν να μας βάλουν και μέσα στο κάστρο. Τότε με φωτίζει ο Θεός και παίρνω ένα δαυλί με φωτιά εις το χέρι και φωνάζω «Βάλτε φωτιά εις το τρανό λαγούμι! Τώρα όπου ζήγωσαν οι Τούρκοι να τους αφανίσουμεν!» Ακούνε οι Τούρκοι, βλέπουν και τη φωτιά, τζακίζουν πίσω και τους παίρνουν εις το κοντό οι αθάνατοι Έλληνες και τρώνε ένα σπαθί καλό. Τους χαλάσαμεν πίσω τα χαρακόμματά τους. Τους πήραμεν τόσα κεφάλια και λάφυρα, πλήθος, ντουφέκια, σπαθιά.
Ούτε άλλο λαγούμι είχαμεν, ούτε φωτιά να ανάψει. Οι σχέσεις του Μακρυγιάννη με τον Γκούρα ήταν τεταμένες από την περίοδο της αντίθεσης του Γκούρα με τον Ανδρούτσο. Συμφιλιώθηκε μαζί του στις 30 Σεπτέμβρη, σε συμπόσιο των πολεμιστών της Ακρόπολης. Τότε έκατζε ο Γκούρας και οι άλλοι και φάγαμεν ψωμί. Τραγουδήσαμεν και γλεντήσαμεν. Με περικάλεσε ο Γκούρας και ο Παπακώστας να τραγουδήσω. Ότι είχαμεν τόσον καιρόν όπου δεν είχαμεν τραγουδήσει. Τόσον καιρόν. Όπου μας έβαλαν ιδιοτελείς και αγγιχτήκαμε για να κάνουν τους κακούς τους σκοπούς. Τραγουδούσα καλά. Τότε λέγω ένα τραγούδι. Ο ήλιος σε βασίλεψε, Έλληνά μου βασίλεψε, και το φεγγάρι εχάθη. Και ο καθαρός αυγερινός που πάει κοντά την μπούλια, τα 4 κουβέντιαζαν και κρυφοκουβεντιάζουν. Γυρίζει ο ήλιος και τους λέει, γυρίζει και τους κραίνει. Εψέσω που βασίλεψα πίσω από μια ραχούλα, άξα γυναίκια κλάματα και ανδρών τα μυρολόγια. Γι' αυτά τα ροϊκά κορομιά στον κάμπο ξαπλωμένα και μες στο αίμα το πολύ είναι όλα βουτυμένα. Για την πατρίδα πήγανε στον Άδη τα καημένα. Ο μαύρος ο Γκούρας αναστέναξε και μου λέγει, αδερφέ Μακρυγιάννη, σε καλό να το κάμει ο Θεός. Άλλη φορά δεν τραγούδησες τόσο παραπονεμένα. Αυτό το τραγούδι σε καλό να μας βγει. Άρχισε ο πόλεμος κι άναψε ο ντουφικισμός πολύ. Πήρα τους ανθρώπους μου, πήγα εκεί καθώς ήμουν διορισμένος. Ήφερα απόξω γύρα τα πόστα. Έρχονται μου λένε, τρέξε, σκοτώθη ο Γκούρας στο πόστο του. Έριξε εναντίον των Τούρκων. Απάνω στη φωτιά τον βάρεσαν στο Μίλιγκα και δεν μίλησε τελείως. Πήγα, τον πήραμε στον ώμο και τον βάλαμε σε ένα μπουντρούμι. Το συγύρισε φαμελιά του και τον χώσαμε. Τους πολιορκημένους της Ακρόπολης θα ανακουφίσει ο Γεώργιος Καραϊσκάκης. Έχει σημάνει η ώρα της δόξας του ρουμελιώτη αγωνιστή. Ο γιος της Χήρας ή της Καλόγριας, ο διάβολος ή άγγελος κατά βούληση, όπως ο ίδιος χαρακτήριζε τον εαυτό του, γίνεται στα 1826 ο αρχιστράτηγος, ο λυτρωτής, ο πολιορκητής του Κιουταχή. Η στρατιωτική δυνότητα του Καραϊσκάκη αποδεικνύεται απαράμιλη, αφού ενίσχυσε τη φρουρά της Ακρόπολης με το σώμα του Κριεζώτη, ξαναβγαίνει στη Ρούμελη. Μέσα στο βαρύ χειμώνα, συμμεριζόμενος τις κακουχίες των στρατιωτών του, τρώγοντας μαζί τους το λιγοστό ξερό ψωμί, ενθουσίαζε τους οπλαρχηγούς και τους οδηγούσε σε αλλεπάλληλες νίκες, στη Δόμβρενα και στο Δίστομο. Συντρίβει τη στρατιά του Μουσταφά Μπέι στην Αράχοβα και στις 30 Νοέμβρη του 1826, διαμέσου Αγόριανης και Σουβάλας, φτάνει με όλο του το στράτευμα στη Βελίτσα. Εκεί πληροφορείται ότι η μεγάλη εφοδιοπομπή Τούρκων με αρχηγό το Μεχμέτ Πασά πλησιάζει στο Τουρκοχώρι, την οποία και διαλύει με ευνηδιασμό. Στις 16 Μαρτίου του 1827, η Τρίτη Εθνοσυνέλευση στην Τριζίνα με πρόταση του Κολοκοτρώνη αναθέτει την αρχηγία του στρατού στον Άγγλο στρατηγό Ριχάρδο Τσόρτς και τη διοίκηση του ναυτικού στον Άγγλο Κόχραν. Ο Καραϊσκάκης προβλέπει την αποτυχία, αφού δεν θα είχε πια ο ίδιος την αρμοδιότητα και την ευθύνη της έκβασης των επιχειρήσεων κατά του Κιουταχή. Άναψε ο πόλεμος πολύ. Ήρθε και ο Καραϊσκάκης. Τότε του λέγω,
Σύρε ο πίσου να πάψει ο πόλεμος, ότι το βράδυ θα κινηθούμε. Μου λέγει, στάσου αυτού με τους ανθρώπους και εγώ φεύγω. Τότε σε ολίγον μαθαίνω ότι βαρέθη ο Καραϊσκάκης. Πάγω εκεί. Μαζευόμαστε, τυράμε. Ήταν βαρεμένος εις τα σκέλη παραπάνω, εις τα φτενά. Μαζοχτήκαμεν όλοι εκεί. Μας είπε με χωρατά, εγώ πεθαίνω, όμως εσείς να είστε μονιασμένοι και να βαστίξετε την πατρίδα. Τον πήγανε στο καράβι. Τη νύχτα τελείωσε και τον πήγανε στην Κούλουρη και τον τάφιασαν. Ακριβωγέ της καλογριάς κι ακόμη των ανέμων Καραϊσκάκη. Την άλλη μέρα, 23 Απριλίου 1827, οι Έλληνες καταστράφηκαν στο Φάληρο. Ένα μήνα αργότερα, η Ακρόπολη της Αθήνας παραδίδεται στον Κιουταχή. Η διαφοροποίηση των θέσεων των μεγάλων δυνάμεων για την ακεραιότητα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας τις έχει οδηγήσει στην Ιουλιανή Σύμβαση του Λονδίνου. Σε αυτήν, η Γαλλία, η Αγγλία και η Ρωσία στις 6 Ιουλίου του 1827 αναγνωρίζουν πολιτική ύπαρξη στους Έλληνες, αποφασίζουν να προχωρήσουν στη σύναψη εμπορικών σχέσεων μαζί τους και στο διορισμό προξένων. Ναυτικές μοίρες των τριών δυνάμεων θα αναλάμβαναν να επιβάλλουν τη διακοπή των εχθροπραξιών. Η άρνηση του Ιμπραήμ να συμμορφωθεί ήταν η αφορμή για την ναυμαχία του Ναβαρίνου. Και ενώ ο πρώτος κυβερνήτης της Ελλάδας, Ιωάννης Καποδίστριας, θέτει τις βάσεις για τη δημιουργία του ελληνικού κράτους, η Ελλάδα αναγνωρίζεται αυτόνομη με το πρωτόκολλο του Λονδίνου στις 22 Μαρτίου 1829 και ένα χρόνο αργότερα, στις 3 Φεβρουαρίου 1830, γίνεται ανεξάρτητη με σύνορα τη γραμμή Μαλιακού-Αχελώου. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά, η λευτεριά ματοβαμένη ξαναγυρνά στον τόπο της. Πατρίς, να μακαρίζεις όλους τους Έλληνες, ό,τι θυσιάστηκαν δια σένα να σ' αναστήσουνε, να ξαναϋποθείς άλλη μια φορά ελεύθερη πατρίδα, όπου ήσουνε χαμένοι και σβησμένοι από τον κατάλογο των εθνών. Όλους αυτούς να τους μακαρίζεις, όμως να θυμάσαι και να λαμπρύνεις εκείνους όπου πρωτοθυσιάστηκαν στην Αλαμάνα, πολεμώντας με τόση δύναμη Τούρκων, και εκείνους όπου αποφασίστηκαν και κλείστηκαν σε μίαν μαντρούλα με πλήθες αδύνατη εις το χάνι της γραβιάς, και εκείνους όπου λιώσανε τόσοι Τουρκιά και πασάδες εις τα βασιλικά, και εκείνους όπου αγωνίστηκαν σαν λιοντάρια εις τη λαγκάδα του Μακρινόρου.